Ήσυχα. Νομίζω ότι πήρατε όλοι τους ρόλους σας. Λοιπόν, Θοδωρή, θα είσαι ο Κολοκοτρώνης. Σου ταιριάζει και το όνομα. Σίγουρα μία η Πουλίνα. Και εσύ Στάθη ο Κανάρης, ο Μπουρλοχέρης. Βασίλη θα κάνεις τον Καραϊσκάκη και εσύ Νίκο, τον Τούρκο αξιωματικό. Οι υπόλοιποι θα είστε Τούρκοι στρατιώτες και Έλληνες φρουροί. Καταλάβατε? Μάλιστα! Κυρία, μην τα κάνουμε εξουλιώτισσες. Σας είπα, οι φιλότησες δεν παίζουν σε αυτό το σκέτς. Μα ήταν οι ηρωίδες του 21. Συμφωνώ, αλλά δεν κάνουν στο συγκεκριμένο σκέτς. Μάλιστα, κυρία. Λοιπόν, θα πρέπει να βρούμε τα ρούχα, να φτιάξουμε τα σκηνικά και να διαλέξουμε τη μουσική. Ο καθένας θα πρέπει να φροντίσει να βρεθούν αυτά που μας χρειάζονται και να μάθει το ρόλο του για να ετοιμάσουμε το σκέτς. Πολύ ωραία. Εγώ θα ψάξω για περικεφαλαία και φουστανέλα. Εγώ για φορεσιά από το 1821. Εγώ για μπουρλότο. Εγώ για βράκα και φέση. Εγώ έχω στολίσει ηλιώτησες από πέρυσι. Δεν έχεις ηλιώτησες στο σκέτς. Μάλιστα, κυρία, για να μην μείνουν οι στολές. Εγώ θα ψάξω για καρδιαφύγια και για τα γάνια. Ο Πολέμο Χαρής. Παιδιά, θα φροντίσω και για τη μουσική. Ξέρω τι ταιριάζει. Στην ένα ίδια βρούμ, στην ένα να μάθετε καλά τα ρόλια σας. Συμφωνείτε? Μάλιστα, κυρία. Είστε όλοι εδώ? Ναι, ναι. Έχουμε βρει και αυτά που χρειαζόμαστε. Έχουμε και τις στολές για τους φιλότους. Κορίτσια, κορίτσια. Καλά, καλά. Ωραία, η πρόβα ξεκινάει. Εσύ, Καραϊσκάκη, συζητάς με τον Κολοκοτρώνη, την Πουλίνα και τον Κανάρη για τον αγώνα. Θα μιλάτε σιγά γιατί είναι μυστική η συνάντηση, ενώ οι δύο στρατιώτες μιλάνε την πόρτα. Δεν πάρτε θέση εσείς στρατιώτες. Μα τι κάνετε εκεί? Φυλάμε την πόρτα. Φυλάτε με ύψον, βρε. Σκοπιά, φρουρή. Καλάτε, καταλάβαμε. Μην κάνετε έτσι. Αν κατάλαβα καλά, κυρία, εγώ και η Πουλίνα φέρνουμε τα νέα στους κόλπους. Τους λέμε για τα καράβια μας και στην πορεία του αγώνα στη θάλασσα. Και εμείς συζητάμε για το τι γίνεται στη στεριά. Τον τρόπο που θα γίνουν οι μάχες, πού θα γίνουν, πότε θα γίνουν. Σωστά. Σωστά, βλέπω. Το έχετε καταλάβει το σκέτς. Μπράβο, παιδιά. Εδώ καταλαβαίνουμε στα μαθηματικά διαιρέσεις, πολλαπλασιασμούς, κυρία. Περίμετρο εμβαδών, κυρία, το σκέτς θα μας δυσκολέψει. Έπειτα θα έρθει ο εκπρόσωπος της φιλικής εταιρείας και η συζήτηση θα διακοπεί τη στιγμή που θα ακούσουμε να έρχονται οι Τούρκοι. Φρόντισε να κάνεις το έργο. Εντάξει. Ασκούσουν. Ορίστε. Ασκούσουν, γυρούν για βρούν και βάσανα. Αυτός που πιεθανότητα σοβαρά. Μία ενικά, παιδί μου. Οκ, έτσι μπράβο. Εγώ πού να κάθομαι, κύριε, δεν πες στο Καραϊσκάκι. Να κάθετε δίπλα σε εμάς που έχουμε και τις στολές. Στο Ζάλογο εσείς δεν έχεις φιλότησες στο σκέτς. Καλά, καλά, κυρία. Εσύ κάθεσαι δίπλα στον Κανάρη. Αρχίζει η πρόβα στις θέσεις σας. Δασκαλίνα, τι ώρα είναι? Στοπ! Δεν λες τι ώρα είναι και μάλιστα κοιτώντας το χέρι σου. Τότε δεν είχαν ρολόγιο χειρός. Λες, ήρθε η ώρα να δυναμώσουμε τον αγώνα. Α, μάλιστα, κατάλαβα. Ήρθε η ώρα να δυναμώσουμε τον αγώνα. Να χτυπήσουμε την Τουρκιά από στεριά και από θάλασσα. Να τους επιτεθούμε όλοι μαζί. Εδώ είμαι, πού είναι, τι έγινε. Στοπ! Τι γυρεύεις εσύ εδώ? Είπε όλοι μαζί και μπήκα. Εσύ είσαι Τούρκος. Όχι και Τούρκος, κυρία. Μπορεί ο παππούς μου και η γιαγιά μου να κατάγονται από το Πόντο, αλλά εγώ είμαι Έλληνας. Το ξέρω εγώ, είναι και το σκέτς μου. Α, στο σκέτς είμαι Τούρκος. Κατάλαβα, βγαίνω έξω. Πότε να πω? Όταν θα πούν οι φρουροί συναγερμός, έρχονται οι Τούρκοι. Τότε θα κάνεις το όνομα και θα πεις. Α, όταν θα πούν οι φρουροί συναγερμός, έρχονται οι Τούρκοι, θα κάνω θόρυβο και θα πω. Κατάλαβα. Συναγερμός, έρχονται οι Τούρκοι. Τι έγινε πάλι? Είδαμε τον Τούρκο να έρχεται. Και λέμε τα λόγια μας. Πάει να πάρει τη θέση του. Όχι ακόμα, πάει να πάρει τη θέση του. Φυλάτε εσείς. Μάλιστα. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, γέρο μωριά, θα βάλω πουλιλότο στην αμαρτίδα των Τούρκων. Όχι και γέρος,
Για προσοχή τα λόγια του Πανάρη. Στοπ, Πρεθοδωρή, γέρος του Μοριά. Είναι έκφραση για τον Κολοκοτρώνη. Το λέει και το σενάριο. Για συνεχίστε. Άκου εκεί, γέρος και μάλιστα του Μοριά. Αλήθεια, ποιος είναι αυτός ο Μοριάς? Η Πελοπόννησος αγιογράφεται. Τι λες, αφού η Πελοπόννησος είναι θηλυκό και ο Μοριάς αρσενικό. Πώς γίνεται? Αφήστε τη γραμματική στο θέμα μας. Μάλιστα, κυρία. Εγώ θα επιτεθώ με τους άντρες μου με σκοπό να καταλάβω την Αθήνα. Ακούστε το σχέδιο. 200 παλικάρια από τη Βαδιά θα επιτεθούν από το βορρά. 200 παλικάρια θα επιτεθούν από δυτικά και 188 παλικάρια από νοτοϊκά. Από νότια... Δεν γίνεται, είναι η θάλασσα. Δεν έχουν ανακαλυφθεί και τα υποβρύχια. Θα μας πάρουν είδηση. Και γιατί δεν επιτεθούν 300 από βόρεια? Και πώς θα επιτεθούν? Να επιτεθούν 400. Και γιατί να επιτεθούν 400? Πόσοι να επιτεθούν? Να επιτεθούν 600. Μα τι κάνετε, τι κολοκυθιά παίζετε? Μα κυρία μου, χαλάει τα σχέδια. Καλά λέει η Μπουμπουλίνα, επίδεση είναι αυτή. Συγγνώμη που επεμβαίνω, αλλά νομίζω ότι έχει δίκιο. Στη θέση σου εσύ, έχεις για θόρυβο. Ας χουρσούν μου γυρούν και αυρού. Συνεχίζουμε. Πού ήμασταν? Εκεί που καταστρώνω το σχέδιο επίδεσης, κύριε. Και σε λίγο θα έρθει εκπρόσωπος της φιλικής εταιρείας. Α, μάλιστα. Μα ποιος αυτός ο εκπρόσωπος, γιατί έρχει τόσο? Χαίρετε. Είσαι εσύ, βρε? Ο εκπρόσωπος, κυρία. Και πώς είσαι έτσι? Γιατί, κυρία? Με ρώτησε ο μπαμπάς μου, θα παίξεις αγόρι μου φέτος στο σκέτς της 25ης Μαρτίου? Θα παίξω, του λέω. Και τι ρόλο θα παίξεις? Μου λέει, τον εκπρόσωπο μιας εταιρείας, του λέω. Α, ωραία, μου λέει. Σπυριδούλα, φωνάζει τη μάνα μου και μου φέρνει να φορέσω αυτά. Παιδί μου, εκπρόσωπος της φιλικής εταιρείας και μάλιστα το 1821. Καλά, πάω να αλλάξω. Ας συνεχίσουμε, πού ήμασταν? Εγώ πότε βγαίνω, ρε παιδιά, άκουσα θόρυβο. Με μάθεις δουλειάδες τι θα γίνει που έχουμε και τις στολές? Αμάς βρε παιδιά, με τόση φασαρία ξέχασα τα λόγια μου. Εγώ δεν θυμάμαι πώς το δικαιώντας θα πω στην Αθήνα. 600 είπαμε. Πουλότο, πού να βάλω? Φασαρία πότε να κάνω? Τι θα γίνει με την πόρτα? Ακόμα θα τη φυλάμε. Κυρία, πήρα τηλέφωνο στο σπίτι. Ο πατέρας μου είπε άλλο κουστούμι δεν έχω. Και αυτή τη φιλική εταιρεία ούτε που τη ξέρει. Ούτε καν στο χρηματιστήριο είναι, λέει. Ωχ, αμάν! Τουρλού! Σκέτς γιοκ! Αφήστε, παιδιά, θα σας δώσει πράγματα και να μας μην παίρνουμε διώξεις. Σαν ψαρό, την ολόμοθρη